Πατέρι μόνο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομα σου ελθέτω. Η βασιλεία σου γεννηθήτω, το θέλημά σου ως εν ουράνο. Και επί της γης των αρτών ημών των επιούσιων δός, ημίν σήμερον και αφέσιμην τα όφιληματα ημών, ως και ημείς αφιέμεν τις όφιλετες ημών και εμείς ενέχεις ημάς εις πειρασμόν αλαρίσε ημάς από την πονηρό.